επειδή συχνά επικίνει λόγο για το παράδεισο της αθλητικής καριέρας και ξεχάστηκε η κόλαση των αποτυχιών. Το έργο αυτό στηρίζεται και περιστρέφεται πάνω στις έννοιες γέννηση, απόγειο, θάνατος, ανάσταση, αναγέννηση. Δηλαδή την αναγκαστική επανέλευση του αθλητή του επιπέδου στη φυσιολογική κοινωνική ζωή. Η φάση της επιτυχίας του πρωταθλητή είναι συνδεδεμένη με την περίοδο της καλύτερης φυσικής ανάπτυξης, δηλαδή την νεότητά. Και γι' αυτό είναι αυτόματα μικρή διάρκεια. Η επιτυχία του αυτή τον ικανοποιεί τόσο στο προσωπικό όσο και στο κοινωνικό επίπεδο. Η ιδιωτική του ζωή είναι δημόσια. Η δημόσια ζωή του διαφήμιση. Η ζωή του μέσα στα γήπεδα κάποτε υπερπραγματική και η πραγματική του ζωή μυθική. Ο Γάλλος φιλόσοφος Χόντς Μαμοριάν, ο συγγραφέας μας έγραψε, τι αξίζει η αθλητική ηθική, αφού δεν μπορεί να εφαρμοστεί παρά μόνο κατά τη διάρκεια της επιτυχίας. Ο χρόνος αυξάνει τη δόξα του καλλιτέχνη, μουσικού, ηθοποιού, του θεάτρου, ζωγράφου. Η δόξα του πρωταθλητή αφηγείται πάντοτε από το χρόνο και είναι εκείνη. Όταν πρώην αθλητές προσπαθούν να προσαρμοστούν στο νέο κόσμο, στον οποίο πρέπει τώρα να αφομοιωθούν, βιώνουν ένα συνέστημα κοινωνικής και πολιτιστικής λύθης και δεν έχουν ξεκάθαρη προσωπική ταυτότητα. Έτσι, οι αθλητές ψυχού επιπέδου, όταν φτάνουν στο τέλος της καριέρας, αντιμετωπίζουν ένα μεγάλο αριθμό ψυχολογικών, κοινωνικών και οικονομικο-εργασιακών απειλών. Οι δεδομένες σχέσεις μεταξύ της απομάκρυνσης από τον αθλητισμό και της ψυχολογικής προσαρμογής δεν είναι τόσο ξεκάθαρες. Οι αθλητικοί τραυματισμοί επίσης μπορούν να αποκαλέσουν κρίση τερματισμού. Ο τερματισμός της αθλητικής καριέρας συχνά δημιουργεί μια μεγάλη κρίση στη ζωή του πρωταθλητή, ο οποίος τις περισσότερες φορές δεν την περιμένει. Τα κοινωνικά, ψυχολογικά και οικονομικά προβλήματα που σχετίζονται με τον τερματισμό της αθλητικής καριέρας δεν έχουν τύχει της απαιτούμενης προσοχής. Έτσι, όλοι αυτοί οι superstars είναι προορισμένοι να γίνουν εξοπλισμένοι. Η αθλητική δόξα είναι κόστος. Γι' αυτό ο πρωταθλητής, αφού γνωρίζει ότι θα πεθάνει αθλητικά, οφείλει παράλληλα να σχεδιάζει και να οργανώνει εγκαίρως την αναγέννηση, αναπροσαρμογή αυτή που ταιριάζει περισσότερο στην προσωπικότητα και τον χαρακτήρα του. Αν δεν το καταφέρει αυτό, ικανοποιείται μέσα στην μελαγχολία που δίνει προτεραιότητα στη συγκίνηση του βιωμένου χρόνου, ο οποίος όχι μόνο δεν επανέρχεται, αλλά τον κρατά προσκολλημένο στο παρελθόν. Αυτό το παρελθόν δεν είναι παρά μόνο ο θάνατος. Ο πρωταθλητής ξεκινάει αντιδρώντας στη διαργασία του πένθους, τέτοια που μας γνωρίζει ο Φρόιντ, η οποία μπορεί να τον οδηγήσει μέχρι την αθλητισία, την φυγή, την απομόνωση, το κλείσιμο των εαυτών του, την αυτοκτονία. Παράξενο δεδομένο αυτό του πρωταθλητή. Μια ζωή ολιμπιλή, γεμάτη γιορτές και δόξα. Ένα τέλος ορισμένες φορές στο κοινό. Η αναπροσαρμογή του πρωταθλητή δεν συντελείται χωρίς πόνο. Δεν είναι τόσο εύκολο από προσωπικότητα να γίνεσαι όποιος να είναι. Είναι φρικτά δύσκολο να εγκαταλείψεις ένα πάθος. Μέχρι τώρα να δούμε μια άλλη άποψη του αθλητικού θανάτου. Στην κορυφή της απογείωσης, ένα ατύχημα μπορεί να γίνει η αιτία να σταματήσει αναπάντεχα η καριέρα του πρωταθλητή. Ακριβώς έτσι συνέβη και με τον Νίκο Αντωνιάδη. Ένα ατύχημα διέκοψε την ανομική του πορεία. Έτσι ο πρωταθλητής δέχεται ένα σοκ. Σε ορισμένες περιπτώσεις, είναι το σκληρό σημείο μιας υποχρεωτικής αλλαγής.
ταυτίζεται με την αλική. Το κόκκινο με τη ζωή. Το μαύρο με το θάνατο. Οι εικόνες μου ήταν ξεκάθαρες και πολύ βίαιες. Πολύ φυσικές μας παρουσιάζει η Ιταλία Ελβετή. Το πέρασμα από το κόκκινο στο μαύρο στο βιβλίο του Νίκου Αντωνιάδη. Υπήρχε άπλετο φως, πολύ άσπρο, εκπληκτικό. Τα μάτια μου ήταν γεμάτο αίμα και για μένα ο θάνατος είναι το αίμα που γίνεται μαύρο. Να είσαι μόνος, στον ήλιο που συχνά συχνά γίνεται μαύρος, σιγά σιγά γίνεται μαύρος. Πρόσωπα γνωστά που χάνονται, μια απέραντη λάμψη φωτός και η επιστροφή στο σκοτάδι. Ο τερματισμός της αθλητικής καριέρας δημιουργεί μια πολύ μεγάλη κρίση στη ζωή του αθλητή, ο οποίος συχνά δεν την περιμένει και είναι απολύτως τραυματική. Ο τερματισμός είναι ο πλημμυρός, ο φόβος για την άγνωστη καινούργια πορεία, οι αμφισβητήσεις, η περιφρόνηση, η μοναξιά, η υποτίμηση, η δυσκολία προσαρμογής στη νέα πραγματικότητα είναι μονοπάτια που ο πρωταθλητής πρέπει επιμελώς να αποφύγει για να μην πέσει σε κατάθλιψη και μηδενισμό. Η απόλυτη ζέτη τώρα είναι αυτό το κόστος. Το πέρασμα από την επωνυμία στην ανωνυμία μετά από χρόνια αναγνώριση μπορούν από το δική του σε μια αντίδραση που μπορεί να εκδηλωθεί με σοκ, αυτοκαταστροφικές συμπεριφορές ή κατάσταση. Ένας είναι ο τρόπος. Εκείνος που οδηγεί στην υποχρεωτική κοινωνική αναγέννηση. Εάν δεν μπορεί να βγει σε έναν άλλο αγώνα, θα αισθάνεται ότι δεν αξίζει πλέον. Οφείλει λοιπόν να σχεδιάσει και να οργανώσει την αναπροσαρμογή του αυτή που ταιριάζει περισσότερο στην πραγματικότητα και τον χαρακτήρα. Οφείλει να ξεπεράσει τα εμπόδια υπομένοντας τις αποτυχίες της ζωής, αποβλέποντας με αισιοδοξία, πείσμα, επιμονή και υπομονή στο καινούριο του στόχο της κοινωνικής καταξίωσης μέσα από άλλες δραστηριότητες που ανθέτουν στον χώρο και στον χρόνο. Αλλά για να θεωρηθεί επιτυχημένη η αναπροσαρμογή, θα πρέπει να δει μια κατάσταση ισότιμη της προηγούμενης. Η διασημότητα είναι από τις καλύτερες λύσεις, διότι θα του επιτρέψει να παραμείνει γνωστός, να ζει με τον ίδιο τρόπο και να διευρύνει ακόμη περισσότερο τους ορίζοντες της φύλης. Ένας μεγάλος αριθμός αθλητών κατατέχει σε αυτή τη διαδικασία. Χαρακτηριστικά αναφέρω τον Κάρλο Παπούλια, τον Παναγιώτη Ψωμιάδη, τον Γρηγόρη Λαβράκη, τον Αντώνη Τρίτσι, τον Νίκο Πίστη, τον Παναγιώτη Μασούλα, τον Βασίλη Παπαγιωργόπουλο, τον Διονύση Ψωμιάδη, τον Γιάννη Ιωαννίδη, τον Γιώργο Λιάννη, τον Γιώργο Ποσίδη, τον Γιάννη Μημαρά, τον Αχιλέα Αγγλανίδη, τον Δημήτρη Μόκα και πάρα πολλού άλλου. Δεν μπορώ βέβαια να παραλείψω τον Νίκο Αντωνιάδη που επιστρέφει στην επικαιρότητα και επαναφέρει τη δημοτικότητά του μέσα από το πρωτότυπο συγγραφικό του έργο. Τέλος, τον ευχαριστώ θερμά, διότι το πόνημα αυτό, το οποίο είναι αποτέλεσμα πολλήτρων ερευνών και κόπων, το αφιέρωσε στη σεβαστή του μητέρα και σε μένα και βρέθηκε μέσα στην καρδιά μου να είναι γερός και φυτισμένος, να ζήσει την υπόλοιπη ζωή του με τον θησαυρό των αναγνήσεών του και να μην προδώσει ποτέ τη γυναίκα που ερωτεύτηκε και παράφορα. Τη γυναίκα της ζωής του, την αθλητική ιδέα. Σας ευχαριστώ. Μια συμβουλία σε ρόλο της. Ειλικρινά, κόστος είναι.